νύχτα της χαράς, της ειρήνης, της ευδοκίας. Καλή καρπή υγεία Μπολόνια, χριστευλογημένη άουρα της βιωτίας. Ουρανόστεφη εσύ γη του Κυπερώνα των Βοσκών, του γίγαντα Παρνασσού του Παντεπόπτη, του Θεοκάθεδρου Ελικόνα. Δεντελογάλαζες ακτές του Οροπού και της Αυλίδας, ανταρεμένα θαλασσόνερα του Ευρύπου, καραβοστάσια και ορμητήρια της Κρέψης, της Αντίκυρας, Εγώσθενων και Ανθιδόνας, όπου κυλούν στον κόρφο σου γλυκά ειδονικά τα γάργαρα του Ασοπού Αφρόνερα, με τις υπηρές και τις πεντάμορφες νεράιδες, δεχύνονται στην ελικόδρομο του Κηφισού την Κίτη, τώρα θεών υψηπετών του Παρνασσού τα κροσταλόνερα, που σμίγουνε με τις περίφημες πηγές της νύμφης Εύκυνας και είναι πηγή ζωής για σένα βιωτεία. Παράρχια γη των περιώνυμων δελφών και της πυθίας, των ιερών χρησμών εύρηστης της Απολωνίας, γη του ορχόμενου και των καλύκομων χαρίτων, του χθόνιου τροφόνιου της Λιβαδιάς, των λεοντόκαρδων θεσπιαίων παλικαριών, θερμοπυλών τους μαχητάς. Γη των Πλατεών, Χερόνια, Λεύκτρα, Αλίαπτος, Κορώνια της Ιτωνίας Αθηνάς, λαφίστη του κεραυνοκράτορα Δία, γη ξαπουστή της Επτάλοφης Θήβας, της Θήβας των Τραγωδιών, των Διλημάτων, της Μουσικής, των Ιερών όπου θανατικά συγκρούστηκαν οι νόμοι, δίλημα ανθρώπων και θεών. Θήβα, κονίστρα απέραντη των άθλων του Ηρακλή, του Κάδμου του Ξενόφερτου, που ήρθε γυρεύοντας την αδελφή του Ευρώπη για να βρει. Δίπλα εδώ η Σεμέλη, το Διόνυσο, το γιο της γέννησε, κι αυτός με τη σειρά του, το Βλέντι, το Κρασί, εφήμερη χαρά στο κόσμο γέννησε. Μούσες του Ελικόνα, θεές του πολιτισμού, εδώ εγκατασταθήκατε σε αυτούς τους τόπους, σε κοινωνίες έτοιμες και γνωστικούς ανθρώπους, για να ρουφήξουν λέμαργα οι διαλεκτοί σας τα δύο δώρα που προσφέρατε, τη μουσική, την ποίηση, τη φυτουργία, την ιστορία, την όρκιση, την πνευματική δημιουργία. Δίπλα μας γίνονταν αυτά εδώ στην Αμβρισσό, που την προστάτευε η δικτενέα Άρτεμις, και από την αρχαιότητα ολόκληρη η ανθρωπότητα χορεύει στην κοιλάδα των μουσών, βήμα το βήμα του πνεύματος στην οριμότητα και τον ξεσηκωμό. Ελευθερία του πνεύματος. Ελευθερία. Ο χορός των μουσών στον τόπο τούτο συνεχίζεται άπειρα χρόνια, αυθαδιάζοντας την άρνηση, στην ασχήμια, στην έλλειψη. Είναι ο χορός της ελπίδας ενός καλύτερου αύριο. Η γούρνα τούτη με τα βουνά και τους κάμπους, τα αποδημητικά και τις γαλιάνδρες, τα ρίκια, τις μυρτιές, λυσαλέα αντιστέκεται σαν αντιγόνη των αιώναν στην ένστολη σκέψη, στο διανοητικό κινησμό, στο μηδενισμό. Πρωτοχορευτές μπροστάριδες, παγκόσμια αναστήματα της σκέψης και του στοχασμού, τρομοκράτες του σκοταδισμού, πολεμιστές δειλή του άγνωστου, δίκους, τρίπους, τετράκους, αναρχικοί της αναρχίας, κατακτητές της ελπίδας, τη γενιά των μηνιών, μάστορες, μηχανικοί αρχιτέκτονες, αποξήραναν την κοπαίδα την ηχόλυμνη, ερβασίλητο στα ύστερα της νεολιθικής εποχής. Ορχομενέ, περήφανε των καλύκομων χαρίτων, κρίνης, ακυδαλίας και σκρυπούς. Ισίωδος, Θεογονία, έργα και ημέρε. Πλούταρχος ο Χερονεύς, ποιοι παράλλη, ηθική, καλογνωμία, αξιοπρέπεια, ευνομία. Πώς χάσανε οι λέξεις τα νοήματά τους, πώς βιάζεται η λογική, που σέβεται η σκέψη και πώς βαπτίστηκε αυτάδικα ο θάνατος ζωή και οι αγώνες άδικα. Επαμεινώντας πελοπίδας κοινών των βιωτών, αμφικτιονία, λόξη φάλαγγα, άθλα παμπιώτια, οργάνωση, ηγεμονία. Έτσι συνήθιζαν να ομονοούν στη βιωτεία. Αθηνά η βομβιλία,
Αμφίωνο Κυθαροδός, Μύρτης η Ανθιδονία, Τανάγρας κόρη κόρινα, Ακουσίλαος, Λονάς ο Λυρικός, Στολίδια πανδιώτια της μουσικής, της ποίησης και της χαράς. Ιδίπους των τραγωδιών, νεύμα σοφίας, νεύμα συνέσεως τον τόπο αυτό τον ιερό, δίπλα στην Αμβρισσό. Αρχά μεγάλας αρετάς αλάθεια, είπε ο Δυρκαίος Κύκνος του κόσμου την αμάθεια, ο μέγιστος και πολυύμνηστος της Επιμένης Λυρικός. Σ' αυτή τη χώρα εμπιστεύτηκε ο Θεός το πνεύμα αυτό το αξεπέραστο, που είναι τιμή του κόσμου αλλά και του, γιατί γεννήθηκε και πάτησε στη γη αυτή. Ο μάκερα θύβα, δαιμόνιον φτωλίεθρον, ακτίσα Ελίου, εγεννήθη και μεγαλούργησε πανίερος ο ύπατος των λυρικών θεών κιθάρα, ο Πίνταρος. Πέρασαν τα χρόνια. Βαρύνευε σκέψεις. Ρωμαίοι επέλασαν. Θεσμοί ευτελίστηκαν. Και απρόσμενα, μέρα σωτήρια ήρθε της ανθρωπότητας. Επέλαμψε η χάρις της τριαδικής θεότητας και έστειλε δώρο λύτρωσης η Θεία Πρόνοια. Χριστόν, τον υπερούσιο λόγο, σωτηρία αιώνια. Δεύτε πόμα ποιομεν κενών, Χριστός Ανέστη, εορτή εορτών. Αυτό, της λύτρωσης, το Θείο Λόγο, πέρασε ο Παύλος και τον δίδαξε στη Βιωτία και αμέσως ήρθε ο Λουκάς, ο ιατρός, και οργάνωσε την τοπική εκκλησία. Πέρασαν από εδώ Ρωμαίοι και Αλάρικος, καταστροφές, λαιλασίες, φράγκοι, καταλανοί, πολιτισμός ανάρικος, όμως το σέβαστο Θεό και η ιστορία η πλούσια ξανάφεραν στο χώρο αυτό της προκοπής, παιδεία, μόρφωση και η γη προσέφερε τα επιούσια. Σκρυπού, Όσιος Λουκάς, Λάμβρος Κατσόνης, μάχητη του στόχου, Αράχωμα, Καραϊσκάκης, Υψηλάντης, μάχητης Πέτρας, Διάκος, Ανδρούτσος, Ισαΐας, Πανουγιάς, Διοπουλιώτης, ποιος άλλος, μάτια μου, σ' αυτόν, της Ρούμενης στον τόπο, πάει να βγει. Και ποιος κατακτητής επρόκοψε σ' αυτή τη γη.